σελίδα 492, είναι από το βιβλίο του Ιώβ. Ιώβ, κεφάλαιον Ιώτα Αλφα, σελίδα 492. Σελίδα λοιπόν 492 από το βιβλίο του Ιώβ και το κεφάλαιο 11, Ιώτα Αλφα. Και απεκρίθη ο σοφάρον μαθήτης και είπε: «Δεν δίδεται απόκριση στο πλήθος των λόγων, και ο πολυλόγος θέλει δικαιωθεί. Εφλιαρούια σου θέλω να αποστομώσει τους ανθρώπους, και όταν περιγελάς δεν θέλει σε κατεσχήνει της. Διότι είπα, η ομιλία μου είναι καθαρά και είμαι καθαρός ενώπιόν σου. Αλλά ήθε να ελάλει ο Θεός και να ίνιγε τα χείλη αυτού εναντίον σου και να σε εφανέρωνε τα κρίφια της σοφίας, ότι είναι διπλάσια των όσων γνωρίζονται. Έξευρε λοιπόν ότι ο Θεός σου απαιτεί από σου ο λιγότερον της ανομίας σου. Δύνασε να εξιχνιάσεις τα βάθη του Θεού, δύνασε να εξιχνιάσεις τον παντοδύναμο με εντέλειαν. Ταύτα είναι στα ύψη του ουρανού, τι δύνασε να κάμεις. Είναι βαθύτερα του άδου, τι δύνασε να γνωρίσεις. Το μέτρον αυτό είναι μακρότερον της γης και πλατύτερον της θαλάσσης. Εάν θελήσει να χαλάσει και να κλείσει, να συνάξει, τότε τι δύναται να εμποδίσει αυτόν? Διότι αυτός γνωρίζει τη ματαιότητα των ανθρώπων και βλέπει την ασέβεια και δεν θέλει εξετάσει. Ο δε μάταιος άνθρωπος υπερηφανεύεται και γεννάται ο άνθρωπος άγριον ονάριον. Εν σύ ετοιμάσεις την καρδία σου και εκτείνεις τα σχήρα σου προς αυτόν. Εάν την ανομία την εν τη χερσή σου απομακρύνεις και δεν αφήνεις να κατοικήσει ασέβεια εν τες σκηνές σου, τότε βεβαίως θέλεις υψώσει το πρόσωπό σου ακυλίδωτον. Μάλιστα θέλεις είστε σταθερός και δεν θέλεις φοβήστε, διότι εσύ θέλεις λησμονήσει την θλίψην, θέλεις ενθυμηθεί αυτήν ως είδα τα διαρρεύσαντα, και ο καιρός σου θέλει ανατύλει λαμπρότερος μεσημβρίας. Και αν επέλθει σκότος επί σε, πάλιν θέλεις γίνει ως η αυγή, και θέλεις είστε ασφαλείς, διότι υπάρχει ελπίση σε. Ναι, θέλεις κάπτη δια της σκηνής σου και θέλεις κοιμάστεν ασφαλεία. Θέλεις πλαγιάζει και ουδείς θέλεις σε τρομάζει, και πολύ θέλουν συνοικετεύει το πρόσωπόν σου. Τον δε ασεβών οι οφθαλμοί θέλουν συμμαρανθεί, και καταφύγιον θέλει λήψη επ' αυτών, και ελπίς αυτών θέλει είστε να εκπνεύσωση. Αμήν. Ο ασεβής άνθρωπος είναι αυτός που παραμένει ασεβής, που δεν κατανοεί την ασέβειά του, δεν μετανοεί και δεν επιστρέφει. Ο Θεός τον αγαπάει και θέλει την διόρθωσή του. Δεν θέλει το θάνατο του αμαρτωλού, αλλά θέλει να επιστρέψει, να μετανοήσει και να ζήσει. Το σημαντικό λοιπόν για κάθε άνθρωπο στον οποίον βλέπει ο Θεός ασέβεια είναι η μετάνοια και η επιστροφή. Αλλά το πιο σημαντικό ακόμη είναι να καταλάβει ο ασεβής την ασέβεια αυτού. Να κατανοήσει. Γιατί δεν είναι εύκολο να καταλάβουμε και να καταλαβαίνουμε τα λάθη μας και αυτά τα οποία εν τέλει λυπούν το Πνεύμα το Άγιο με το οποίο σφραγιστήκαμε για την ημέρα της απολυτρώσεως. Γι' αυτό και ο Θεός δίνει σημεία μέσα από το Λόγο Του για να καταλαβαίνουμε, να ερχόμαστε εις Αυτόν, να επιστρέφουμε, να μετανοούμε, να εξομολογούμεθα, και με μεγάλη χαρά ο Θεός να μας ευλογεί. Και ένα από τα σημεία, αδελφοί, που ο Θεός φανερώνει είναι στον άνθρωπο που δεν περπατάει καλά η πολυλογία, η οποία προέρχεται από τις πολλές σκέψεις. Γιατί μπορεί να είμαι, να έχω πολυλογία και να μην ακούγομαι, γιατί συζητάω με τον εαυτό μου. Και όχι μόνο αυτό, αλλά
και η πολυλογία μπορεί να οδηγήσει και οδηγεί σε αμαρτία, και η αμαρτία, ο μισθός της αμαρτίας είναι θάνατος. Ο Θεός λοιπόν μέσα από το Λόγο Του μας βεβαιώνει. Είναι δυνατόν να υπάρξει από το Θεό απόκριση στο πλήθος των λόγων σου? Έτσι νομίζεις? Αντιθέτως ο Χριστός τι λέει? Μη βατολογείτε στις προσευχές σας, γιατί αυτό κάνουν οι εθνικοί. Γιατί ο Θεός ξέρει τίνων πραγμάτων έχετε ανάγκη. Είναι δυνατόν να δικαιωθεί αυτός που λέει πολλά? Είναι δυνατόν? Είναι δυνατόν με τη φλιαρία ο άνθρωπος να αποστομώνει τους ανθρώπους, και όχι με τη σοφία του Θεού αλλά με τη φλιαρία του? Και όταν φτάσει να περιγελά και να κοροϊδεύει, δεν θα κατεσχυνθεί? Και εξηγεί το λόγο, διότι είπες μέσα στην καρδιά σου ότι αυτά που λέω, η ομιλία μου είναι καθαρή. Δίκιο έχω σ' όσα λέω και είμαι καθαρός ενώπιόν σου. Και έτσι αυτοδικαιώνεται ο άνθρωπος. Φέρνει επιχειρήματα στο Θεό. Φέρνει λογικές σκέψεις. Φέρνει τις απόψεις του, τις γνώμες του, τις σκέψεις του, και αυτό δικαιώνεται νομίζοντας ότι ενώπιον του Θεού είναι δίκαιος. Ο Θεός όμως δεν θέλει αυτό. Δεν πρόκειται να δικαιωθείς με τη σκέψη σου, με τα λόγια σου, με τη φλιαρία σου, με τα επιχειρήματά σου. Δεν ευαρεστείται ο Θεός. Ο Θεός ευαρεστείται με τη μετάνοιά σου. Και πιο σωστά, κι αν ακόμη δεν έχεις καταλάβει το λάθος σου, με την προσέγγιση σου σε Αυτόν. Και μάλιστα ακόμη καλύτερα λέει ο Λόγος του Θεού, εν τη ησυχία και πεπιθήσει θα είναι και θα υπάρχει στη ζωή σου η δύναμη του Θεού. Οι πολλές σκέψεις, τα πολλά επιχειρήματα, τα πολλά λόγια, είτε με τον εαυτό σου, είτε με τους ανθρώπους, είτε με τον Θεό, σίγουρα, γιατί είναι γεγραμμένο, εν τη πολυλογία δεν λείπει αμαρτία, θα σε οδηγήσουμε σε αμαρτία, θα σε οδηγήσουν σε λάθη και πολλές φορές σε πόδινα. Γι' αυτό ο Θεός δεν θέλει τα επιχειρήματά σου, θέλει την καρδιά σου. Και μάλιστα εξηγεί λέγοντας, εάν μίλαγε ο Θεός και άνοιγε τα χείλη αυτού εναντίον σου, τότε θα καταλάβαινες εσύ που λες ότι η ομιλία μου είναι καθαρά και είμαι καθαρός και δίκαιος ενώπιον του Θεού. Τότε θα καταλάβαινες ότι μέσα από όλες αυτές τις σκέψεις, αυτά τα λόγια, αυτά τα συμπεράσματα, αυτές τις γνώμες που στριφογυρίζουν στην καρδιά σου, στο μυαλό σου, και δίνεις και κάνεις ερωτήσεις και δίνεις απαντήσεις, όλα αυτά δεν έχουν καμία σχέση με τη σοφία του Θεού. Αλλά η σοφία του Θεού μας βεβαιώνει ότι αυτά που δεν ξέρουμε είναι διπλάσια από αυτά που ξέρουμε. Άρα αυτά που νομίζεις ότι ξέρεις δεν πρόκειται να σε ωφελήσουν, γιατί υπάρχουν διπλάσια που δεν ξέρεις. Τα συμπεράσματά σου είναι λανθασμένα. Εγώ έχω μία πλήρη, θα έλεγα, από εδώ πάνω άποψη της αίθουσας, αλλά αυτά που δεν ξέρω
είναι πολύ περισσότερα έξω από την αίθουσα, πάνω από την αίθουσα, κάτω από την αίθουσα αυτή. Και ό,τι συμπεράσματα βγάλω με αυτά που βλέπω και ό,τι επιχειρήματα χρησιμοποιώ θα με φέρουν πιο κοντά στην αμαρτία. Γιατί? Γιατί εκείνο που έχει ενδιαφέρον και σημασία στον άνθρωπο είναι να εξιχνιάσεις τελικά τα βάθη του Θεού. Αυτό είναι το σημαντικό. Όχι να κάθεσαι να σκέφτεσαι, να λες, να συζητάς με τους άλλους, με τον εαυτό σου, με κουβέντες, να δικαιώνεσαι, να αυτοδικαιώνεσαι, να θεωρείς ότι είσαι σε αδικία, ότι σε αδικούνε, ότι σε κατατρέχουνε. Όλα αυτά δεν ωφελούν τον άνθρωπο, τον ζημιώνουνε και τον ζημιώνουν αφάνταστα. Τον φέρνουνε πιο κοντά και πιο κοντά στο να είναι έξω από το θέλημα του Θεού. Τα βάθη του Θεού λοιπόν είναι αυτά που μας ενδιαφέρουν, αλλά και το Θεό τα βάθη τα δικά μας τον ενδιαφέρουν. Θέλει να μας ενδιαφέρουν τα βάθη του Θεού, τα κρυφά, οι σκέψεις Του, τα μυστικά Του, τα μυστήριά Του, το θέλημά Του. Αλλά και αυτός ψάχνει και έχει την ικανότητα να βλέπει τα βάθη της καρδιάς μας. Και έτσι εμείς, επειδή ο Θεός διακρίνει τα βάθη της καρδιάς μας, δεν μπορούμε να Του κρυφτούμε. Και θέλει και ο Θεός να διακρίνουμε τα βάθη τα δικά Του για να μην μπορεί να μας κρυφτεί, να μην μπορεί να μπορεί να μας φανερώνει το θέλημά Του, τη γνώση Του, τη σοφία Του, τη χάρη Του, το έλεος Του, τη δύναμή Του. Και έρχεται λοιπόν τώρα και μας διορθώνει. Μας διορθώνει με έναν τρόπο απλό, αλλά ασφαλή και σίγουρο. Σταμάτα να μιλάς. Σταμάτα να σκέφτεσαι. Σταμάτα να επιχειρηματολογείς ενώπιον του Θεού και των ανθρώπων. Σταμάτα. Και άκουσε τι λέγει ο Θεός. Γιατί ο Θεός είναι αυτός που, αν θελήσει, μπορεί να καταστρέψει, να χαλάει. Αν θελήσει, μπορεί να κλείσει και κανείς να μην ανοίγει. Και αν θελήσει, μπορεί να αφαιρέσει και να μην έχεις τίποτα. Και ποιος θα του ζητήσει λογαριασμό? Ποιος θα του πει γιατί τα κάνεις αυτά? Ποιος είναι άξιος? Αυτός όμως θέλει να σου ανοίξει την καρδιά του, να μπεις και να μάθεις, και όχι μόνο θέλει. Και επειδή ξέρει ότι δεν μπορείς, μας δίνει και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, δια Πνεύματος Αγίου, να εισερχόμεθα στα απόρριτα του Κυρίου, στα βάθη του Θεού, για να γνωρίζουμε το θέλημά Του, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον. Το ερώτημα όμως είναι πώς θα γίνει αυτό? Πώς εγώ μπορώ να εισέρχομαι στα βάθη του Θεού? Θέλω. Ξέρω ότι θέλει να εισέρχομαι. Θέλω κι εγώ. Ξέρετε ότι τον Αβραάμ τον ονόμασε φίλο του ο Θεός. Γιατί? Γιατί ομολόγησε, είναι δυνατόν να κρύψω τίποτα από το θέλημά μου, από την πρόθεσή μου, από το δούλο μου τον Αβραάμ? Και το είπε με καμάρι ο Θεός, με χαρά. Βρήκα άνθρωπο να μπορώ να του μιλάω σαν ίσως προς ίσως. Γιατί ο Θεός συγκαταβαίνει και έρχεται κοντά μας. Θέλει να μας συνομιλεί. Η χαρά Του στον παράδεισο της Εδέμ ήταν να κατεβαίνει κάθε δειλινό και να συνομιλεί με τον Αδάμ και την Εύα. Και δεν παρέλειπε κανένα δειλινό να κατεβαίνει. Θέλει να σου μιλάει και να τον ακούς. Και ενδιαφέρεται να του μιλάς και να σ' ακούει. Δεν είναι προσωπολήπτης ο Θεός που ονόμασε τον Αβραάμ φίλο Του.
αλλά θέλει και εσύ να γίνεις φίλος του. Και επιμένω, το ερώτημα όμως είναι πώς. Πώς ο άνθρωπος, ο αδύναμος, ο αμαρτωλός, ο άθλιος, ο ουτιδανός, με τα επιχειρήματά του, με τις σκέψεις του, με τις γνώμες του, μπορεί να εισέρχεται και να γνωρίσει τα βάθη του Θεού. Να ονομαστεί φίλος Θεού. Και αυτό είναι το μήνυμα. Είναι δυνατόν να ονομαστείς φίλος Θεού? Ο Χριστός λέει, δεν σας λέγω, ο Χριστός το λέει πλέον, δούλους μου, φίλους μου σας λέγω. Φίλους μου. Γιατί όσα άκουσα από τον Πατέρα μου σας τα λέω. Και θέλει και από εμάς να του πούμε, θέλω να είμαι φίλος σου Χριστέ μου. Γιατί θέλω όσα ακούσα από τον Πατέρα να μου τα λες. Θέλεις? Είναι πολύ σοβαρό. Ξέρεις τι θα πει, όσα ξέρει ο Ιησούς Χριστός από τον Πατέρα του, να τα ξέρεις κι εσύ. Δεν είναι αστεία πράγματα αυτά. Θέλεις να συνομιλείς με τον εαυτό σου ή με τον Χριστό? Με τους γύρω σου ή με τον Χριστό εν πνεύματι Αγίο και τον Πατέρα τον ουράνιο? Και η απάντηση είναι πολύ εύκολη. Αυτός γνωρίζει τα πάντα. Γνωρίζει τη ματαιότητα των ανθρώπων, βλέπει την ασέβεια και εξετάζει. Και εκείνο που διαπιστώνει είναι ο μάταιος άνθρωπος να υπερηφανεύεται και από μέσα του να γεννάται ένα άγριο γαϊδούρι. Το γαϊδούρι είναι χρήσιμο στον άνθρωπο. Κατοικίζει το ζώο, κάποτε ήταν από τα πιο χρήσιμα ζώα στον άνθρωπο. Όμως όταν υπερηφανευτεί ο άνθρωπος και γίνει σαν το άγριο γαϊδούρι, το άγριο γαϊδούρι είναι και άχρηστο και επικίνδυνο για το αφεντικό του και για τους γύρω του. Ο επικίνδυνος, ο υπερήφανος άνθρωπος λοιπόν γίνεται και άχρηστος για το Θεό και για τους γύρω του και επικίνδυνος. Και έρχεται λοιπόν ο Θεός και λέει, πρώτον ταπεινώσου. Πρόσεξε, μην υπερηφανεύεσαι. Μην θεωρείς τον εαυτό σου ότι είναι κάτι καλύτερο από τους άλλους. Κάτι μεγαλύτερο, και κουβεντιάζεις με τον εαυτό σου και με τους άλλους και κατακρίνεις και κατηγορείς και καταδικάζεις. Αλλά ταπεινώσου. Και πρώτον θεώρησε όλους τους άλλους ότι είναι υπερέχοντες. Αν δεν ταπεινωθείς δεν μπορείς να τους θεωρήσεις υπερέχοντες. Και κάνε υπομονή να υποφέρεις τους άλλους με αγάπη. Όλους τους άλλους. Αυτή είναι η καλή αρχή. Εάν δεν υπάρξει αυτή η καλή αρχή, δεν μπορεί να υπάρξει η καλύτερη συνέχεια. Η καλή αρχή για να γνωρίσεις τα βάθη του Θεού και να ονομαστείς φίλος Θεού είναι η ταπείνωση ενώπιον Θεού και ανθρώπων, και μάλιστα όλων των ανθρώπων, και των μικρών και των μεγάλων και των καλών και των κακών και των σοφών και των άσοφων και όλων των ανθρώπων. Και όλους αυτούς να τους υποφέρεις με αγάπη. Και τότε κάνεις το πρώτο σημαντικό βήμα. Και ύστερα πάψε να κοιτάς τους άλλους ανθρώπους και τι κοίταξε την καρδιά σου. Αν ετοιμάσεις τη δική σου την καρδιά, την καθαρίσεις, μετανοήσεις, εξομολογηθείς, ερευνώντας με το πνεύμα σου τα βάθη της καρδιάς σου, τότε θα μπορέσεις και με το πνεύμα του Θεού να ερευνήσεις τα βάθη του Θεού. Αλλά πρώτα να ξεκινήσεις από την καρδιά σου, να την ετοιμάσεις
Και μόνο το αίμα του Χριστού καθαρίζει την καρδιά μας, αλλά και μόνο όσοι έχουν καθαράν την καρδία έχουν τη δυνατότητα να δουν και να βλέπουν το Θεό. Εάν η καρδιά σου δεν είναι καθαρισμένη από σένα τον ίδιο, δεν καθαρίζεται αλλιώς η καρδιά μας, μόνο από μας. Δεν μπορώ εγώ να καθαρίσω τη δική σου την καρδιά και ούτε εσύ τη δική μου την καρδιά και ούτε κανένας άνθρωπος την καρδιά άλλου ανθρώπου. Κανένας. Μόνο ο ίδιος μπορεί να καθαρίσει την καρδιά του και μόνο με το αίμα του Χριστού και μόνο με μετάνοια και επιστροφή στο Θεό. Αν λοιπόν καθαρίσεις την καρδιά σου πρώτον και εκτείνεις τα σχήρα σου προς τον Θεό, εάν στη συνέχεια απομακρύνεις την ανομία από τα χέρια σου και διώξεις την ασέβεια από τις σκηνές σου, τότε βεβαίως θα υψώσεις το πρόσωπό σου χωρίς ενοχή. Θα είσαι σταθερός και αμετακίνητος. Δεν θα φοβάσαι. Θα λησμονήσεις τη θλίψη σου. Θα την ξεχάσεις την ταλαιπωρία σου που είναι αποτέλεσμα των λόγων σου και η ζωή σου, ο καιρός σου θα ανατείλει λαμπρότερος της μεσημβρίας. Τότε φως θα πλημμυρίσει τη ζωή σου και ο Θεός είναι φως. Ο Θεός θα πλημμυρίσει τη ζωή σου. Θα ζεις μέσα στην παρουσία του Θεού. Ο Θεός θα σε περιβάλλει. Θα είσαι ασφαλής, γιατί υπάρχει ελπίδα σε σένα, βεβαία και ασφαλής, που είναι η άγκαιρα της ψυχής σου. Και ιδιαίτερα για μας στην Καινή Διαθήκη η ελπίδα είναι η υπόσχεση του Θεού με θόρκου: ευλογών θα μας ευλογήσει και πληθύνων θα μας πληθύνει. Θα πλαγιάζεις και κανένας δεν θα σε τρομάζει και πολλοί θα εξητούν την εύνοια του προσώπου σου. Αλλά το σημαντικότερο απ' όλα, θα είσαι μέσα στο φως, μέσα στο κέντρο της ύπαρξης του Θεού. Μέσα στο φως θα βλέπεις καθαρά, θα ακούς καθαρότερα, θα γνωρίζεις όλο και περισσότερα. Γι' αυτό, αγαπημένα μου αδέλφια, είναι μία μικρή πορεία, αλλά τόσο αποτελεσματική. Ταπεινώσου. Ομολόγησε ενώπιον του Θεού ότι είμαι άθλιος. Όλο λάθη κάνω. Ό,τι λέω σαχλαμάρες είναι. Ό,τι σκέπτομαι ανοησίες είναι. Δεν έχουν καμία σχέση με τη σοφία του Θεού. Να αφαιρέσουμε κάθε αυτοδικαίωση από πάνω μας, από πουδήποτε και αν προέρχεται, με βάση τα λογικά μας επιχειρήματα, γιατί στα επιχειρήματα τα λογικά τα δικά μας υπάρχουν πολλαπλάσια επιχειρήματα του Θεού που βγάζουν τα δικά μας επιχειρήματα άχρηστα. Άχρηστα τελείως. Μην εμπιστεύεσαι την άποψή σου και τη γνώμη σου. Μεταβεβαιότητος κάνεις λάθος. Μεταβεβαιότητος έχεις λάθος άποψη. Και όταν πάρουμε αυτή τη θέση ότι είμαι άθλιος, αμήν, ουτιδανός, τυποτένιος, άχρηστος και χρειάζομαι μόνο τη βοήθεια του Θεού, τίποτα άλλο δεν έχω παρά μόνο και δεν χρειάζομαι παρά μόνο τη βοήθεια του Θεού. Αμήν αδελφοί μου. Μόνο τη χάρη του Θεού, μόνο το έλεος του Θεού, μόνο τα σπλάχνα του Θεού. Τίποτα δεν μπορώ να κάνω. Και με αυτή τη σκέψη, αν φέρω την καρδιά μου μπροστά στο Θεό, έτσι πως είναι, γεμάτη παράπονα, γεμάτη λόγια, σκέψεις, και μετανοήσω και πω: Κύριε, τι καρδιά είναι αυτή,
πώς θα με ευλογήσεις με αυτή την καρδιά. Αφαίρεσε τα όλα, καθάρισέ τη και γέμισέ τη με το Λόγο σου και το Πνεύμα σου το Άγιο. Γέμισέ τη με την παρουσία σου. Τι καρδιά είναι αυτή που έχουμε? Καλά λέει ο Λόγος του Θεού, απατηλή υπερπάντα και σφούδρα διεφθαρμένη. Τι ωραία να έρθω σε αυτή την ευλογημένη επίγνωση ότι τίποτα δεν ξέρω, τίποτα δεν κάνω καλά, τίποτα, τίποτα, τίποτα. Τίποτα. Και στρέψω το βλέμμα μου στον παντοδύναμο. Τότε με μεγάλη χαρά ο Θεός, ο Πατέρας ο Ουράνιος, θα με πλημμυρίσει με το δικό του φως. Και τότε θα δω τα λάθη μου, τα ψέματά μου. Τότε θα δω την ταλαιπωρία της ψυχής μου. Τότε θα δω πόσο άθλιος είμαι. Και όταν τα αναγνωρίσω και τα αφαιρέσω από πάνω μου, τα καταδικάσω, ζητήσω το αίμα του Χριστού να τα βγάλει, τότε η ζωή μου θα είναι μέσα στο φως του Θεού, μέσα στην παρουσία του Θεού. Τότε θα γνωρίσω δια Πνεύματος Αγίου τα βάθη του Θεού και θα συνεχίζω να τα γνωρίζω. Δεν θα υπάρχει εμπόδιο πια να εισέρχομαι στα βάθη του Θεού, να ψηλαφώ τον ίδιο το Θεό. Και ο Θεός θα μου ανοίγει τις πόρτες διάπλατα και θα με περιμένει. Θα με περιμένει να συνομιλεί μαζί μου. Και όλα αυτά με το αίμα του Χριστού και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Αδελφοί, μιλάμε για κάποια διαφορετική πνευματική ζωή. Τελείως διαφορετική. Μια άλλη εμπειρία, μια άλλη γνώση που είναι αποτέλεσμα της αναγνώρισης ότι είμαι άθλιος. Τι είναι αυτά που σκέφτομαι, τι είναι αυτά που φαντάζομαι, τι είναι αυτά που λέω, τι είναι αυτά που νομίζω, μα πώς κατάντησα έτσι. Από εκεί όταν ξεκινήσω, τότε ο Θεός δεν θα χαλάει τίποτα στη ζωή μου, ούτε θα κλείνει, ούτε θα μου παίρνει, αλλά θα οικοδομεί τα χαλάσματα που εγώ έχω κάνει. Θα μου ανοίγει την πόρτα για τη βασιλεία του και θα μου δίνει, γιατί πάσα δώσεις αγαθή και παν δώρημα τέλειον άνωθεν εστί καταβαίνουν. Εάν όμως, αδελφοί αγαπητοί, παρόλο που ο Θεός μας φανερώνει την οδόν της ευλογίας, εμείς πεισματοδός ή με επιπολαιότητα εκλέγουμε την οδόν της δικής μας της καρδιάς, των δικών μας των σκέψεων, τότε λέγει η Γραφή, των ασεβών οι οφθαλμοί θα μαραθούνε. Καταφύγιο δεν θα υπάρχει για αυτούς και η μόνη ελπίδα τους θα είναι ο θάνατος. Από τη μια μεριά λοιπόν η πορεία προς το θάνατο και από την άλλη μεριά η πορεία προς τη δόξα του Θεού. Και όλα αυτά εξαρτώνται από τη δική μας την καρδιά. Ο Θεός, αδελφοί αγαπητοί, να μας δίνει φώτιση για να περπατάμε πραγματικά και να μας ονομάσει ο Θεός και να μας ονομάζει ακόμη ο Θεός φίλος Του. Σήμερα μας δίνει τη ευκαιρία να ονομαστούμε φίλοι Θεού δια του Ιησού Χριστού εν Πνεύματι Αγίω. Είναι εύκολο να ακούς το Λόγο του Θεού. Είναι δύσκολο να υπακούς το Λόγο του Θεού. Είναι αδύνατον να περπατήσεις ακριβώς το θέλημα του Θεού, εκτός και αν βρούμε χάρη από το Χριστό
και δύναμη από το Πνεύμα το Άγιο. Αμήν.